Blackpool Cardiff. Είναι το τέλος του δρόμου του αγγλικού play-off για άνοδο στη Premier League για τις δύο ομάδες μετά από μια εξαιρετική χρονιά. Η Cardiff δεν έχει γνωρίσει την ήττα στα 10 τελευταία της παιχνίδια, μέχρι για την τελευταία αγωνιστική στην οποία έχασε από την Derby, με εξασφαλισμένη όμως τη θέση της στα play-off. Η Blackpool έχασε μόνο ένα αγώνα στα τελευταία της 9 παιχνίδια, στο παιχνίδι με τη Swansea. Η Blackpool δεν έχει κερδίσει καμία από τις τελευταίες 7 αναμετρήσεις με τους Bluebirds και είναι εξαιρετικά δύσκολο να το πετύχουν αυτό μέσα στο Wembley, στο πιο καθοριστικό αγώνα της χρονιάς. Η επιθετική τριπλέτα της Cardiff, Chopra, Bothroyd και Whittingham έχουν σκοράρει συνολικά 51 γκολ φέτος και θα είναι κατόρθωμα αν τους σταματήσουν. Τα τελευταία 3 από τα 4 μεταξύ τους παιχνίδια έχουν λήξει ισόπαλα 1-1. Με αυτά τα δεδομένα και έχοντας υπόψη την κρισιμότητα του αγώνα, προτείνω under με απόδοση 1,91 και ισοπαλία με απόδοση στα 3,50. Bayern Μονάχου Inter. Φτάσαμε και στο τελικό του Champions League με τον πολυαναμενόμενο αγώνα ανάμεσα σε Bayern Μονάχου και Inter. Φαβορί λογικά δεν υπάρχει, όμως οι bookmakers δίνουν μικρό προβάδισμα στους Νερατζούρι λόγω κυρίως Μουρίνιο και του αποκλεισμού της Μπαρσελόνα με τον γνωστό τρόπο του Chosen One. Η Bayern μετρά 4 σερί νίκες μετά την κατάκτηση του κυπέλλου Γερμανίας, ενώ συνολικά μετρά 8 σερί παιχνίδια ήττητη. Το θέμα είναι ότι όποια ομάδα κερδίσει κάνει treble. Η Inter έχει και αυτή 4 σερί νίκες, ενώ στα τελευταία 9 της παιχνίδια έχει 8 νίκες και μία μόλις ήττα, που είναι και η μοναδική στα 13 τελευταία της παιχνίδια. Οι δύο ομάδες έχουν συναντηθεί 5 φορές στο παρελθόν, με την Bayern να έχει μικρή υπεροχή με 2 νίκες έναντι μίας της Inter, ενώ 2 παιχνίδια έχουν λήξει ισόπαλα. Οι Νερατζούρι δεν έχουν κερδίσει κανένα από τα 5 τελευταία τους παιχνίδια με γερμανικές ομάδες και μετρούν 3 ισοπαλίες και 2 ήττες. Η Bayern αντιμετώπισε 18 φορές ιταλικές ομάδες στα πλαίσια του Champions League και μετρά μόλις 5 νίκες, 5 ισοπαλίες και έχει δεχτεί 8 ήττες. Ασφαλή προγνωστικά δεν υπάρχουν, αλλά θα προτείνω αντίθετα με τις τιμές των προγνωστικών και θα ρισκάρω με τον άσο της Bayern στα 3,56 και για τους τολμηρούς παίχτες προτείνω half-time ισοπαλία, full-time νίκη της Bayern με απόδοση στα 8,80. Η Bayern είναι η πιο παραγωγική ομάδα του Champions League από το 60 λεπτό και μετά.